Εμπρός, με ακούτε? Εμπρός, από μακριά τηλεφωνώ. Δεν ακούγομαι. Τι, ξεφορτίστηκε η απόσταση? Από κινητό διάστημα μιλάτε. Να ξαναπατήσω το 0? Κι άλλο, με ακούτε τώρα? Ναι, μου δίνετε σας παρακαλώ τη μαμά μου. Τι αριθμό πήρα? Τον ουρανό, αυτό μου έχουν δώσει. Δεν είναι εκεί? Μπορώ να τη σουρλιάξω ένα μήνυμα? Είναι μεγάλη ανάγκη, πείτε της. Είδα στον ύπνο μου ότι πέθανε. Κι εγώ μικρό παιδί κατουρημένο γοερά, μουσκεμα ο φόβος όσα πάνω κι ακόμα να στεγνώσει. Να έρθει να τον αλλάξει. Αν δεν μπορέσει, της λέτε ακόμη ότι ορίμασε εκείνη η παλιά φοβέρα της, πως θα με φάει ο γέρος αν δεν τελειώσω το φαγητό μου. Ορίμασε. Έγινα γεύμα γύρατος, όχι σε ταβερνάκι ονείρου, σε κάποιο λαϊκό μαγέρικο που άνοιξε ο καθρέφτης.